Ναι. Δεν μπορώ. Δεν το κάνω καν. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Ο Αντρέας έχει τις μαλακίες του τώρα. Είναι η ώρα του παιδί. Έλα το κάνεις να σου δείξω. Ναι. Αλλά κάτι να σου δείξω, να το πάρεις μαζί σου τότε. Σκάσε ρε γαμώ το κερατό σου, σκάσε. Σκάσε. Άντε γιατί πέρα στο κρανίο τώρα. Τα φύλλα στο κρανίο, θα σου κόψω ένα Σκάσε φύλλο. ρε. Θα σε λούσω, σκάσε. Όχι αγάπη μου, δεν φτάσω. Σκάσε. Θα με λούσεις για τα σκουριά σου, έκανα τα δραλιστά που θα φτάσει τα Πάσχα. Θα σου κατεβάσω την κατσοτέκα, θα με λες εμένα. Και θα μένω, ναι, σε κασένα, ναι. Με 1,5 μπούστη έχω μπροστά. Αμήν. Έργα μπλέξει με 1,5 μπούστη και με 2 κολαπαράδια, ρε. Σαλά. Δεν σε λέω. Τι